σας φίλοι μου. Λοιπόν, τι έχουμε να κάνουμε σήμερα. Ήθελα να κάνω ένα δωράκι σε μια μικρή δεσποινίδα. Δηλαδή όταν λέμε μικρή δεσποινίδα πάει Τετάρτη Δημοτικού. Και σκέφτηκα να της κάνω ένα μικρό τσαντάκι, να της βάλω επάνω και ένα μονόκερο που αρέσει πάρα πολύ στα κοριτσάκια. Και το προτίμησε, εγώ τη ρώτησα τι χρώμα θέλεις και μου είπε η ροζ φούξια. Αποφάσισα λοιπόν να της το κάνω ροζ, γιατί ο μονόκερος, αυτός που θα της βάλουμε πάνω στο καπάκι, είναι ροζ και σχέλτη τα μαλλιά του. Οπότε αποφάσισα να της βάλω το ροζ αντί το φούξια για να ταιριάξει. Και είπα, μια και θα της το κάνω, να σας το δείξω κιόλας σαν μια ιδέα που μπορείτε να την κάνετε κι εσείς δώρο σε παιδάκια μέχρι 11 χρονών, μέχρι το τέλος του δημοτικού δηλαδή. Αλλά είναι ένα πάρα πολύ όμορφο τσαντάκι που θα αρέσει πολύ. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι έχω κάνει εγώ εδώ. Λοιπόν, έβαλα 25 γαϊτανάκια και γύρισα στο 24, δηλαδή ένα μετά. Και έχω τώρα 24 άριχτα εδώ. Είναι ταμπλάς πλεγμένος, είναι πάρα πολύ εύκολο, είναι όλο άριχτα και έχω κάνει αυτό, κάθε σχεδιάκι από αυτό, να ξέρετε, είναι 2 σειρές. Άρα έχω κάνει 30 ζευγαράκια. Δηλαδή 1, 2, 3, 6, 9, 10, είναι 30 ζευγαράκια. Είναι ό,τι πρέπει για το καπάκι που έχω επιλέξει. Λοιπόν, εδώ θα μπει το καπάκι μας, κανονικά, εδώ, για να μπορεί να ανοίγει και να κλείνει εύκολα. Και εδώ επάνω θα βάλουμε το μονόκερο, θα μπει και το χερούλι και νομίζω ότι είναι ένα εξαιρετικό δώρο για παιδάκια και πάρα πολύ εύκολο. Λοιπόν, είμαστε στη φάση τώρα που πρέπει να κάνουμε μία περιμετρική σειρά για να μπορούμε να το ράψουμε. Πάμε να το δούμε. Λοιπόν, εδώ έχω πατήσει τον τελευταίο πόντο. Μπαίνουμε λοιπόν πάλι στον ίδιο πόντο και κάνουμε άλλη μία για να κάνουμε τη γωνία του. Έτσι. Λοιπόν, και πάμε σε όλες τις τρυπούλες μέσα και κάνουμε τώρα από ένα άριχτο για να μπορέσουμε μετά να ενώσουμε τα 2 άριχτα, αυτό και της άλλης πλευράς, και να τα ράψουμε, έτσι. Λοιπόν, γύρω-γύρω σε όλες τις τρυπούλες. Όταν είναι άριχτα είναι πολύ εύκολο, γιατί κάθε σειρά αντιστοιχεί σε μία τρυπούλα. Αυτό μπορεί να το κάνει και μία αρχάρια, να το κάνει δώρο στην κορούλα της, στην ανιψιά της, στο παιδάκι της φίλης της, οπουδήποτε. Έτσι, λοιπόν, εδώ. Πάμε να κάνουμε λοιπόν μία σειρά γύρω-γύρω άριχτα και ανοίγω να το ράψουμε, να γράψουμε και το καπάκι του, έτσι. Λοιπόν, το κόβουμε και μάλιστα το κόβουμε λίγο πιο μακρύ, μήπως το χρησιμοποιήσουμε μετά για ράψιμο. Εκεί. Τραβάμε αυτό. Περνάμε τη μαλλιοβελόνα μας εδώ. Ωραία. Πάμε εδώ, μπαίνουμε μέσα. Και ξαναμπαίνουμε εκεί που ήμασταν για να στερεώσουμε τελείως, να μην φαίνεται τίποτα. Λοιπόν, εκεί. Πάμε να κάνουμε και ένα τσάκ από κάτω για να το σταθεροποιήσουμε, να μην μας φύγει μέχρι να ράψουμε. Πάμε τώρα να ετοιμάσουμε το καπάκι. Αυτό το έχουμε έτοιμο για ράψιμο. Αλλά πριν πρέπει να κολλήσουμε το μονόκερο στο καπάκι. Πάμε να δούμε πού πρέπει να μπει, ώστε να μην μας ενοχλεί στο δίπλωμα. Πρέπει να μπει εκεί. Εκεί. Εντάξει. Οπότε πάμε με την κόλλα μας, τη μαγική. Και το κολλάμε. Βάζουμε και λίγο στο κερατάκι του, εδώ. Αυτό υποτίθεται ότι κολλάει και μόνο του, αλλά εγώ για να είμαι σίγουρη θα του βάλω κολλίτσα. Λοιπόν, οπότε είπαμε, το βάζουμε εκεί για να μην μας ενοχλεί καθόλου. Εκεί, ωραία, τέλεια. Λοιπόν, το αφήνουμε λίγο να στεγνώσει
2 λεπτάκια, 3, έτσι. Λοιπόν, κάντε υπομονή 2-3 λεπτάκια και ανοίγω για να έχει στεγνώσει, να μπορέσουμε να το ράψουμε, έτσι, από πίσω μετά. Λοιπόν, υπομονή 2-3 λεπτάκια. Λοιπόν, γυρίζουμε το πλεκτό μας, έτσι. Θέλουμε τώρα να βάλουμε αυτό. Λοιπόν, εμείς είμαστε εδώ. Αυτό θα γυρίσει εκεί, έτσι. Οπότε, γυρίζουμε το πλεκτό από την ανάποδη και βάζουμε αυτό εδώ. Να ξέρουμε πού θα το ράψουμε. Και πάμε τώρα να μετρήσουμε πόσο χαμηλά θέλουμε να το βάλουμε. Εγώ λέω ότι εκεί είναι καλά. Εκεί. Οπότε μοιράζουμε τις στυλίτσες 3-5-3-5 εκεί και αρχίζουμε να ράβουμε με αυτή εδώ την κλωστούλα, η οποία είναι καταπληκτική. Αυτή. Είναι συνθετική, δεν παθαίνει τίποτα, έτσι. Και είναι ιδανική για να ράβουμε τέτοια πραγματάκια. Βέβαια δεν υπάρχει σε πολλά χρώματα, αυτό είναι το κακό της. Πάμε να ράψουμε, όσο και λεπτή να σας φαίνεται, είναι θηρίο. Να φανταστείτε ότι ράβουμε και τέντες με αυτή. Να βρούμε την τρυπούλα, νάτι, 2 φορές το καθένα, να είμαστε σίγουροι. Αν και δεν χρειάζεται, και μία να την περάσουμε, φτάνει. Εκεί, πάμε δίπλα. Προσέχουμε να είμαστε ίσια κάτω. Εδώ. Σας το έχω δείξει ξανά και στο πορτοφόλι για το κινητό βέβαια, αλλά η επανάληψη δεν βλάπτει. Ωραία. Έτσι λοιπόν προσεκτικά, με διπλή την κλωστούλα θα μου τη ράψετε μέχρι το τέλος της σειράς, έτσι. Το ράψαμε από πίσω, βλέπετε, να το, δεν φαίνεται τίποτα. Το γυρίσαμε μπροστά, αυτό έχει κολλήσει, δεν παθαίνει πλέον τίποτα. Και τι θέλω, πριν το ράψετε στα πλάγια, γιατί πολλές κυρίες μου το κάναν αυτό στα πορτοφολάκια για το κινητό και μετά δεν γίνεται τίποτα, μετά πρέπει να μπει ραυτό μαγνητάκι. Γιατί πριν ακόμα ράψετε τα πλαϊνά, πρέπει να πάτε να μου βάλετε πρώτα τη σούστα, αυτή το μαγνητάκι. Ένα λεπτό να τα ανοίξουμε για να το βγάλουμε από εδώ. Το κάνουμε έτσι, πρώτα. Το βγάζουμε αυτό. Έτσι. Ωραία. Και όπως είναι τα 2 σκελάκια του εδώ, πάμε τώρα. Το κολλάμε εδώ και πάμε εκεί και το πιέζουμε να δούμε πού θα μας βγει. Αλλά μετράμε κιόλα. Δηλαδή, βγήκε εδώ. Είναι σωστό. Ένα λεπτό, γιατί μας βγήκε εδώ. Το είδα εγώ που βγήκε. Βγήκε εδώ. Αλλά είναι σωστό. Για να πάμε να μετρήσουμε να δούμε. 2, 4, 6, 8, 9. 2, 4, 6, 8, 9, 10, 11. Βλέπετε, θέλει ένα πιο εκεί για να είναι στο κέντρο. Πάμε να μετρήσουμε πάλι. Δηλαδή θέλουμε να είμαστε σίγουροι ότι είναι στο κέντρο μας. Ένα λεπτό να το βάλουμε εδώ και να μετρήσουμε. 3, 6, 9, 10. 3, 6, 9, 10. Άρα είμαστε σωστοί. Πάμε τώρα από κάτω, αφού το βγάλουμε αυτό εδώ, καλά να μας βγει. Καλά, εκεί, εκεί. Λοιπόν, πάμε από κάτω. Έχουν βγει, βλέπετε τα 2 σκελάκια του, βάζουμε μετά αυτό, για να είμαστε σίγουροι, και το πιέζουμε, για να κλείσει. Εκεί. Τώρα εσείς βέβαια πιέστε το με μια πενσούλα. Εδώ τα χέρια είναι πένσα εδώ. Τέλος πάντων. Το βάλουμε το ψαλίδι μάλλον. Εκεί. Καλά. Έκλεισε. Ωραία. Να το. Λοιπόν, πάμε. Ήρθαμε τώρα εδώ. Αφού έχουμε βάλει και τη σουστίτσα μας και είμαστε έτοιμοι, παίρνουμε τη μαλλιοβελόνα μας και αρχίζουμε να ράβουμε τα πλαϊνά. Έτσι. Ένα με ένα. Γι' αυτό αφήσαμε αυτό μεγάλο, για να μην κάνουμε κόμπο. Το έχουμε έτοιμο και πάμε να ράψουμε τώρα. Λοιπόν, ένα με ένα. Αυτό, το πρώτο, με αυτό εδώ. Εκεί. Ωραία. Πάμε τώρα
να ράβουμε κανονικά όπως σας έχω δείξει πάντα. Μέχρι κάτω θα μου πάτε, έτσι. Ένα από εδώ, αυτό το πιάσαμε, ένα από εδώ, ένα από εκεί. Όλα, μέχρι κάτω, έτσι. Ένα από εδώ, αυτό το έχουμε γράψει, βλέπετε, ένα από εδώ και ένα από εκεί. Εκεί. Γράψαμε τη μία πλευρά, από πάνω που είχαμε τελειώσει προς τα κάτω, την επόμενη το άνοιξα και το έκαψα, μπορούσα να τα ανοίξω. Τώρα λοιπόν πάντα τη δεύτερη πλευρά είναι ένα μυστικό, πρέπει να μου τη ράβετε από κάτω προς τα επάνω για να μπορείτε μετά να το κάψετε εδώ. Γιατί αν το πάτε από πάνω προς τα κάτω θα δυσκολευτείτε πάρα πολύ να το κάψετε εκεί. Οπότε κάναμε τον κόμπο μας, τον γκέμε πάντα τον κόμπο. Σε όλα αυτά τα νήματα με πολυπροπυλένιο θέλει κάψιμο. Και πάμε, βλέπουμε την εισάδα εδώ, το βλέπετε πώς πάει, εκεί. Και πάμε και πιάνουμε αυτό το πόντο. Έλα, να το πιάσουμε, εκεί. Βάζουμε το γκόμπο μας μέσα, εκεί. Και πάμε ένα με ένα. Και είμαστε σίγουροι ότι και εδώ είμαστε σωστοί και εδώ είμαστε σωστοί. Και πάμε τώρα ένα με ένα να ράψουμε μέχρι επάνω. Να το. Μόλις φτάσω επάνω θα ξανανοίξουμε, να το κάψουμε, να το περιποιηθούμε, να βάλουμε και το χερούλι του και τελειώσαμε. Φτάσαμε και το τελευταίο πόντο, ένα με ένα ήρθε ακριβώς. Το ξαναπερνάμε άλλη μία εδώ για να είμαστε σίγουροι. Το βάζουμε μέσα. Και τώρα πλέον μας είναι εύκολο, κάνουμε λίγο έτσι και μπορούμε να το στερεώσουμε, βλέπετε. Αυτό είπα, ότι εδώ πάνω είναι πολύ εύκολο να στερεωθεί. Κόβουμε. Και το καίμε. Ωραία. Και δεν φαίνεται τίποτα. Έτοιμο το τσαντικό μας. Λοιπόν, πάμε τώρα να του βάλουμε και το χερούλι του. Να το δούμε πρώτα. Εκεί. Ωραία. Εδώ κουμπώνει. Θέλει λίγο ένα βάρος εδώ για να τσακίσει λίγο αυτό να σταθεί, έτσι. Αυτό έχει κολλήσει, δεν έχει ανάγκη πια. Εκεί. Λίγο εδώ για να πάρει το σχήμα. Το πήρε. Και πάμε τώρα εδώ στις σακρούλες να βάλουμε και αυτό. Καλά καλά. Να πιάσει καλά σε κάνα 2 γατζάκια. Καλά. Εκεί θέλω να μου βγει. Θα βγει. Να το. Εδώ δεν έχει ανάγκη πια. Λοιπόν. Και από την άλλη πλευρά. Και τώρα η πιτσιρικούλα μπορεί να το κοντίνει όσο θέλει το χερούλι, έτσι. Θέλω να πιάσω τα 2, καταλάβατε, να πιάσω και... Να, το πιάσαμε. Λοιπόν, εδώ λοιπόν το τσαντάκι μας είναι έτοιμο, να το... Δεν είναι υπέροχο, Δεν είναι πολύ όμορφο. Θα χαρεί το κοριτσάκι νομίζω πάρα πολύ, γιατί είναι ένα τσαντάκι πολύ χαριτωμένο. Να το. Άμα το γεμίσει και μέσα θα είναι τέλειο. Να το. Δεν είναι πολύ όμορφο. Λοιπόν, πιστεύω να σας άρεσε το βιντεάκι. Σαν ιδέα εγώ το φτιάξα. Αφού θα το φτιάχνα που θα το φτιάχνα, είπα να το φτιάξουμε παρέα. Δηλαδή δεν φτιάχνω πια τίποτα μόνη μου. Δηλαδή ό,τι σκεφτώ να κάνω και για δώρα ακόμα, τα φτιάχνουμε μαζί. Έτσι κι αλλιώς γιατί να μην δώσω μια ιδέα παραπάνω. Λοιπόν, αν σας άρεσε το βίντεο, ξέρετε τι θα κάνετε. Θα μου γράψετε ένα σχόλιο. Εάν κάποια το φτιάξει για την εγγονούλη της, δεν ξέρω για ποιον θα το φτιάξει, να μου γράψει και σχόλιο να μου πει την ανταπόκριση. Κάντε like, εγγραφή στο κανάλι, πατήστε το κουδουνάκι να σας έρχονται ενημερώσεις. Μπέστε και σε όλα τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, υπάρχει το πλέξιμο, ράψιμο και έντυμα. Μπέστε και στο site μας, υπάρχουν όλα τα υλικά.
Μέχρι το επόμενό μας βιντεάκι, να είστε όλοι καλά, φιλιά πολλά.